Αέρα συνομιλία με τον κύριο Ξανθούλη και τώρα τον βρίσκεται ακόμα στη τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Ξανθούλη. Δεν κατάλαβα ότι δεν ήμασταν στον αέρα. Όχι, ναι, ήμασταν εκτός. Οι δυο μας τα λέγαμε. Και λαϊδούσε και το πραξικόπημα του Ερντογάν και όλα τα διάφορα. Και όλα τα διάφορα. Τελικά το πραξικόπημα δεν είναι των στρατηγικών, είναι του Ερντογάν. Εγώ αυτό κατάλαβα. Ναι. Γιατί όλο είναι υπέρ του πια. Ναι. Υπέρ του σε εισαγωγικά. Ακούστηκε αυτή η άποψη ότι ήταν. Όχι. Μου φαίνεται λίγο τραβηγμένο και υπερβολικό. Δεν νομίζω ότι είναι. Αλλά τελικά είναι και αυτό έτσι, μια οπερετική, πιο δραματική μάλλον ας το πω όπερα. Μια μίνι όπερα του Ερντογάν. Ναι, και αυτό λέγαμε ότι η Κωνσταντινούπολη είχε αλλάξει πάρα πολύ. Ότι η Τουρκία γενικά μου φαίνεται, γιατί ήμουν εκεί όπως σας είπα πριν από ένα μήνα περίπου, με τις βόμβες τις πρώτες στην αρχή του Ραμαζανιού, τώρα έχει τελειώσει το Ραμαζάνι, μου θύμιζε Εμιράτα. Ναι, είναι ένα άλλο καθεστώς, μια άλλη νοοτροπία. Και δεν ξέρω ποιοι είναι όμοιροι ποιον. Δηλαδή οι κοσμικοί, οι μαντιλοφορούσες, όλα αυτά. Κύριε Ξανθούλη, έχει τελικά η Τουρκία θέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Κοιτάξτε, η Τουρκία, τώρα η Τουρκία, η Κωνσταντινούπολη είναι ένα ξεχωριστό πράγμα. Είναι άλλο. Μπορούσε να είναι πολύ ειδικό κράτος, ένα ξεχωριστό, ένα μονακό σε εισαγωγικά. Η οποία έχει καταπληκτικά στοιχεία βεβαίως από Ευρώπη, μην ξεχνάτε, αυτοκρατορίες ήταν. Με πολύ μεγάλη δυτική επιρροή και όλο αυτό το πολιτισμικό και ιστορικό βάρος που ξέρουμε. Νομίζω θα είχε, αλλά υπάρχει και πάντα αυτό το περίφημο βαθύ κράτος, οπότε κατάλαβα ότι είναι πολύ πιο βαθύ. Ναι. Ή και αυτός ο περίφημος Φετιουλάχ Γκιουλέν, που τα τελευταία χρόνια κυκλοφορεί νομίζω και 2-3 βιβλία του στην Ελλάδα. Που είναι ένας ημάμις, λέει, πολύ ήπιος Ισλαμιστής, δεν πει αυτό, δεν το κατάλαβα ποτέ, και γιατί βρίσκεται στην Πενσιλβάνη, προφανώς τον κυνηγάει ο Ερντογάν, όπως πάντα γίνεται δηλαδή. Ήπιος Ισλαμιστής, υπάρχει κάτι τέτοιο, ήπιος Χριστιανός, ήπιος Ισλαμιστής? Ναι, εννοείται ότι δεν θέλει να σκοτώσει περισσότερους από 100 για να πάει στον παράδεισο. Πάντως, εσείς πιστεύετε... Για να πάει στο Τζενέτ, να το πω και τουρκικά. Για να γίνει, ναι, να εκπληρωθεί η προφητεία και η ανταμοιβή. Εσείς πιστεύετε στις ανταμοιβές? Είτε έχουν θρησκευτικό, είτε στη δικαίωση γενικώς? Δηλώνουν αρμοδιότητες το είδος. Γενικά. Από παιδί. Απλώς μου αρέσουν όλες τις τελετουργίες. Τα σοου. Επειδή είμαι άνθρωπος του σοου, μου αρέσουν όλα τα σοου αυτά. Κάποτε είχατε πει ότι το μεγαλύτερο ψέμα που έχετε πει στη ζωή σας είναι το αληθώς ανέστη, το Πάσχα. Ναι, δεν είναι. Δεν ξέρω, σας ρωτώ. Ναι, γι' αυτό τρελνόμουν με το Θωμά. Εγώ πάντα είχα μια ένσταση με το Θωμά. Ήταν το αγαπημένο πρόσωπο της βίβλου που ήταν άπιστος. Δεν ήταν άπιστος, ήταν δύσπιστος. Και τον συμμερίζουμε απόλυτα. Η δυσπιστία είναι δύναμη για να πάμε παρακάτω και να βρούμε την αλήθεια? Κοιτάξτε, είναι πολύ ένα το κρατούμενο. Παρόλο που δεν είμαι καλός στα μαθηματικά, ποτέ δεν ήμουν και υπέφερα τραγικά. Το ένα το κρατούμενο το θυμόμουν πάρα πολύ καλά. Και νομίζω ότι είναι ένα αξίωμα στη ζωή μου. Το ένα το κρατούμενο. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας αριθμός? Πώς? Ο αγαπημένος σας αριθμός? Ο αγαπημένος μου αριθμός το 4, δεν ξέρω γιατί. Ναι. Δεν ξέρω, έκανα όταν ήμουν παιδί, τώρα κάθομαι και σας λέω 1 παρά 10. Και με διακοπή ρεύματος και με την υποψία ενός πραξικοπήματος στη ΔΕΗ κάποιου. Πού το πας αυτό? Τον αιρετικό σας λόγο δεν θέλουν να ακούσουν, γιατί ανοίγει το βλέμμα. Για πείτε μας λοιπόν για το 4 όταν ήσασταν παιδί. Ήταν πολύ τρελό αυτό που λέω τώρα. Τώρα το θυμήθηκα. Είχα ένα συνδυασμό το 4 και η ώρα 4, δεν ξέρω, ίσως κάτι μου κάνει. Είναι εκείνη η ώρα που αλλάζει το απόγευμα, που αλλάζει το φως. Ίσως ξέρετε και αυτό. Και πάντα είχα, και τώρα ακόμη δηλαδή, είναι οριακό, δεν είναι το 5. Για μένα το απόγευμα παίζεται εκεί γύρω στις 4. 4 και κάτι. Και το πρωινό. Το πραξικόπημα του φωτός, που μιλάμε για πραξικοπήματα, αρχίζει τότε. Ήταν χειμώνα, ήταν καλοκαίρι. Κυρίως το χειμώνα όμως. Ωραία ώρα όμως. Τώρα έτσι όπως το λέτε, έχει τη δυναμική της. Ναι, και τώρα όσο περνάνε τα χρόνια, ξέρετε, είναι περίεργο. Αλλά ακόμη και εδώ στην Αθήνα, ακούω τον ήχο ενός πουλιού που νομίζω ότι τον άκουγα πάντα σε όλη μου τη ζωή. Και λες και κάπου βρίσκεται και με προειδοποιεί. Τη 18. Κουγουχτού, ξέρετε αυτό το τον ήχο. Βέβαια. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Και πάντα τον ακούω γύρω στις 4. Τότε θα φροντίσουμε... Έχω αποκτήσει μια ειδική ευαισθησία γύρω από αυτή την ώρα, οπότε έρχεται και αυτός ο ήχος από ήχος, δεν ξέρω ακριβώς. Τότε λοιπόν θα φροντίσουμε στις 4, κάπου 4, την 4η ημέρα ενός μήνα να σας φέρουμε στη Ρόδο. Έχετε αδυναμία στις οικογένειες?
Δεν νομίζω, ξέρετε, διασκέδαζα πολύ με τις οικογένειες. Παιδιά, ήρθα σε μια φαντασμαγορική οικογένεια, παρόλο που δεν είχα αδέρφια εγώ. Ήμασταν μια πολύ μικρή οικογένεια, αλλά είχαμε πολλούς συγγενείς. Και πολύ ενδιαφέροντες συγγενείς που βαλούσαν μια ειδική τρέλα. Οπότε αυτό το πράγμα αποκτούσε. Πώς ορίζετε την ειδική τρέλα? Την ειδική τρέλα ότι δεν ήμασταν μια κανονική οικογένεια. Μιλούσαμε με δευτερεύουσες προτάσεις, ας πούμε. Υπήρχαν πάρα πολλά υπονοούμενα. Υπήρχε πολύ χιούμορ, τουλάχιστον στο σπίτι μου κυκλοφορούσε έτσι μια τρελίτσα, να το πω, ή τρελάρα πολύ μεγάλη. Μην ξεχνάτε ότι ήμουν παιδί και στη δεκαετία του 50, που ήταν μια πολύ έτσι δυσανάγνωστη ακόμη. Γι' αυτό άλλωστε και τη χρησιμοποιώ πολύ στα βιβλία. Είναι μέσα στα υλικά της κουζίνας μου. Όπου το υπονοούμενο αποκτούσε πολύ δυνατή ισχύ, είτε πρόκειται για ερωτικό υπονοούμενο, είτε για πολιτικό, είτε για οτιδήποτε. Εγώ νόμιζα ότι για πολλά χρόνια η οικογένειά μου είναι φηματική, γιατί όταν ήμουν παρόν όλοι βήχαν. Δηλαδή δίναν σήμα ότι προσέξτε, το παιδί είναι εδώ, θα μας βγάλει στα 9 παζάρια. Κάπως έτσι. Πώς θα χαρακτηρίζετε τη σημερινή κοινωνική κατάσταση, την Ελλάδα της αριστεράς? Δεν θέλετε να χαρακτηρίσω. Είμαι πάρα πολύ βαθιά απογοητευμένος άνθρωπος στην ουσία. Με όλα όσα συμβαίνουν. Και τη βλέπω ότι δεν καταλήγουν πουθενά, πολύ μπλα μπλα, πολύ έτσι, πολύ αλλιώς. Τα πράγματα αλλάζουν. Ξέρετε, αισθάνομαι και λίγο περιθώριο. Ίσως γιατί δεν χρησιμοποιώ αυτά τα social media, δεν τα ξέρω. Όλα αυτά τα ηλεκτρονικά, τα μαραφέτια δεν με εγωιτεύουν καθόλου. Και όσο περνάει ο καιρός, αισθάνομαι περισσότερο περιθώριο. Γράφετε ακόμα με το σκυλό? Ναι, γράφαμε μολύβι το πρωί, στο γράψω. Μολύβι, Γιατί παράλληλα σχεδιάζω κιόλας. Ναι, αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Το τελευταίο καιρό περνάω έτσι μια άλλα Churchill περίοδο. Και τι σκιτσάρετε? Το Churchill όταν άρχισε να γκαγκαδιάζει. Ναι, και πια δεν ήταν είχε πάθει, ξέρω εγώ, 15 κεφαλικά πόσα. Δηλαδή μια αξιοπρεπέστατη μίνι σειρά, όπως τα λέγαμε, 15 επεισόδια. Το όριξε στη ζωγραφική, ζωγράφιζε δεντράκια αυτά. Εσείς τα σκιτσάρετε? Ποταμάκια. Και εγώ τα καταφέρνω. Χωρίς να έχω πάρει για την ώρα ακόμα τίποτα. Αλλά κάτι κάνω κι εγώ. Προετοιμάζομαι μάλλον. Τι σκίτσο αγαπάτε, ποιο σκίτσο αγαπάτε περισσότερο? Τι φτιάχνετε, καραβάκια, πουλάκια? Καθόλου καραβάκια, κανονικά έργα κάνω. Ναι. Και μάλιστα πολύ λεπτομερή. Έχω μία μανία με την μικρογραφία, αυτό που λέμε μινιατούρα. Δεν είναι ακριβώς μινιατούρα, αλλά πάρα πολλές λεπτομέρειες έχω στα έργα που κάνω. Αν χαρακτηρίζατε. Και πολλά χρώματα βάζω. Βάζετε χρώματα, Θα μπορούσα να είμαι ο βασιλιάς του εμπριμέ. Δηλαδή, αν με ανακάλυπτο ο Χιτήρογλου, θα του έφτιαχνα όλα τα κρετών και τις κουρτίνες. Ναι, τώρα αυτό είναι αντιφατικό βέβαια με αυτό που είπατε πριν, ότι είστε ένας χειμώνας. Τι είπατε? Ότι είστε ένας χειμώνας, ο ψυχισμός. Χειμώνας δεν είμαι, καθόλου χειμώνας δεν είμαι. Αλλά μου πάει πιο πολύ αυτό το τοπίο του χειμώνα, καταλάβατε. Προτιμώ δηλαδή, μου φαίνεται πιο ειλικρινές. Προτιμώ ένα γκρίζο τοπίο, ένα σκούρο φόντο και πάνω εκεί πια αν θέλω να βάλω χρώμα. Να βάλετε να έχετε την παλέτα σας λοιπόν. Ακριβώς, ναι. Κύριε Ξανθούλη, ζωγραφίσατε τη δική μας παλέτα εδώ στον Παλμό πάρα πολύ όμορφα. Έστω και με τις διακοπές αυτές, τις πραξικοπαμές. Είμαστε το φινάλε του φινάλε. Ναι. Τελείωσε η οικογένεια Μπεζουγιές, την οποία εγώ δεν την είδα, την είδατε εσείς. Ναι. Ξέρετε, αυτό με έχει τύχει άλλη μια φορά μόνο. Ήμουν ο μοναδικός θεατής που είδε ένα έργο, παρόλο που βρεθήκαμε κάποτε στο σπίτι του Κυρ, του γνωστού γελιογράφου, σκητσογράφου και πολύ αγαπημένου φίλου. Λοιπόν, εκεί ήταν και ο Μάνος Χατζηδάκης. Τελικά ανακάλυψαν ότι συμμετείχαν σε μια παράσταση την οποία δεν είχε δει κανείς. Ήταν η τύχη της Μαρούλας, το γνωστό κομιδίλιο. Το 1966 αυτό παίχτηκε. Σε περιοδία μόνο, ο Χατζηδάκης είχε κάνει τη μουσική, μια μουσική η οποία τροφοδότησε μετά 3 δίσκους και το Ήλια Darling που έκανε η Μελίνα, από εκεί ήταν όλα τα τραγούδια. Ο Κύρ είχε κάνει τα σκηνικά και τα κοστούμια, αυτά όλα για το νέο θέατρο τότε του Βασίλη Διαμαντόπουλου. Και εγώ ήμουν ο μοναδικός θεατής που το είδε. Το είχα δει στην Αλεξανδρούπολη του 1965-66 κάπου εκεί, γιατί βγήκε μόνο σε περιοδία. Ο Χατζηδάκης έφυγε μετά στην Αμερική, ο Κύρ δεν ασχολήθηκε καθόλου και τα πράγματα... Και μετά από 30-40 χρόνια βρεθήκαμε ένα βράδυ εκεί τρώγοντας να είμαι ο μοναδικός θεατής αυτού του εγχειρήματος. Κάπως έτσι νιώθω και εγώ, νιώθουμε και εμείς εδώ στη Ρόδο, αλλά πραγματικά εύχομαι από ψυχής να γίνει μια μεταφορά, έτσι, μια παράσταση στην Αθήνα. Αυτό έχει μεγάλη σημασία. Και εσείς η ευλογία άλλωστε του θεάτρου αυτό. Ναι, αυτό. Και εσείς να έρθετε στη Ρόδο συντόμως, μέσα στο έτος. Έχω πολλά χρόνια να έρθω, ναι. Ναι, την Κυριακή έχουμε γάμο. Έχουμε πολλά να πούμε για αυτούς τους γάμους, έτσι. Ναι, αυτό είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Άλλο πράγμα. Τα βιβλία μου είναι που έρχονται παλού. Γι' αυτό και το βιβλίο της Μπεζιές είναι πολύ διαφορετικό. Ναι.
Λοιπόν, εμείς άλλο η ανάγνωση, άλλο η θέαση. Κύριε Ξανθούλη, μου σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, όλοι στον Παλμό το χαρήκαμε. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι και καλή αντάμωση με αφορμή. Καλό καλοκαίρι συνέχεια δηλαδή. Συνέχεια. Μονίμως. Μια ωραία συννεφιά εδώ, επιτέλους είδα λίγο γκρίζο. Αλήθεια. Φέρτε μας λίγο από εδώ. Καλά, εσείς είστε τουρίστες. Που έχουμε υγρασία. Εσείς είστε πολύ τουριστικοί, πρέπει να έχετε μόνιμο γαλάζιο. Είμαστε έτσι. Εννοείται. Ναι. Και πολύχρωμη, παλέτα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ κύριε Ξανθούλη. Γεια χαρά. Γεια χαρά. Γεια. Λοιπόν, αυτό ήταν και για σήμερα. Ραντεβού την ερχόμενη Πέμπτη με δύο σπουδαίες γυναίκες του Ελληνικού Πενταγράμμου, Έλλη Πασπαλά και Βανθία Ρεμπούτσικα, εδώ στον Παλμό, στην εκπομπή Πρόσωπα και Τραγούδια 12 με 1 κάθε Τρίτη και Πέμπτη. Ο Κώστας Πουδουλάκης ρύθμισε τον ήχο και θα παραμείνει. Τζίνα Δαβιλά σας αποχαιρετά. Δίνουμε σκητάλη στη Δέσποινα Κουλούμπρη. Να περνάτε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια χαρά. Λένε πως η πιο φθηνή πρόταση για θέρμανση ή ψήξη απαιτεί υψηλό αρχικό κόστος. Λάθος. Η πιο φθηνή πρόταση για θέρμανση ή ψήξη απαιτεί Air Klima Daikin από την αρχή. Μακρύς Air Klima Daikin. Ολοκληρωμένες λύσεις για τον κλιματισμό και τη θέρμανση. Από το 2008